στο Δημαρχείο θα πάμε, θα δώσουμε καφεδάκι. 10 η ώρα είμαστε στην εκκλησία για να παρέχει να παράσει. Του αποτραπεζόντος, μας, ίσως και από την ιδιοσυγκρασία των ανθρώπων τους, προσωρινών, από την αρχαιότητα έχουν να επιδείξουν σημαντικές πρωτοβουλίες, κυρίως στους εθνικούς αγώνες. Από εδώ, από την Αγία Λαύρα, το ιστορικό μας μοναστήρι, ξεκίνησε η Επανάσταση του 1821. Το μεγαλύτερο ολοκαύτωμα όχι μόνο της Ελλάδος, αλλά και της Ευρώπης. Με την ευκαιρία της εδώ παρουσίας σας, κύριε Υπουργέ, και όπως έχουμε πληροφορηθεί, το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας έχει ζητήσει και έχει λάβει αρχεία από διάφορα κράτη, από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ή τη Ρωσία, για εκείνη την περίοδο, που πιστεύουμε ότι θα μας φανούν χρήσιμα στο μεγάλο θέμα της διεκδίκησης των γερμανικών αποζημιώσεων και επανορθώσεων, που ο Δήμος μας, πάλι πρωτοπόρος, αλλά και το Δίκτυο Μαρτυρικών Πόλεων και Χωριών της Ελλάδος, αγωνίζεται να το επιτύχει και να δικαιωθεί. Τις συμβουλές, τις πιέσεις των εταίρων για να τηρήσουμε εντός εισαγωγικών τα συμφωνηθέντα, ένα πόλεμο που για να τον νικήσουμε και να βγούμε και εκεί νικητές, χρειάζεται να έχουμε μπροστά μας αυτά τα οποία σε λίγο και στην αναπαράσταση θα δούμε γλαφυρά, δηλαδή να έχουμε μαζί μας την ενότητα, το ιστορικό γεγονός που πρέπει να μας δίνει τα νοήματά του και τις αξίες του. Αποτελεί τιμή για μένα και για το έθνος το να βρίσκομαι σήμερα εδώ στα Καλάβρητα με τις ευλογίες της Εκκλησίας, του Αρχιερέως αλλά και σύσσωμου του Ιερατείου, με την παρουσία των ενόπλων δυνάμεων, των σωμάτων ασφαλείας, της συμμαθητιών της νεολαίας αλλά και του λαού. Και αυτό έχει την ιδιαίτερη σημασία. Οι τόποι δεν είναι τυχαίοι. Και δεν είναι τυχαίοι τόποι γιατί δεν το νερό που τους κάνει διαφορετικούς. Είναι οι άνθρωποι που τους κάνουν διαφορετικούς. Και το έθνος οφείλει στα Καλάβρητα. Στα Καλάβρητα που ξεκίνησε το 1821 ο εθνικοαπελευθερωτικός αγώνας με τις ευλογίες του παλαιόπατρον Γερμανού, και από κάποιους οπλαρχηγούς
που η τάξη τότε που επικρατούσε τους έλεγε τρελούς. Και εκείνοι που ξεκίνησαν τότε υπό τις ευλογίες της Εκκλησίας και του Παλαιών Πατρών Γερμανού χτυπήθηκαν με ένα ολόκληρο κατεστημένο, με 400 χρόνια σκλαβιά και με σύνθημα ελευθερία ή θάνατος, με δύναμη μόνο την ψυχή την ελληνική, με δύναμη που έβγαινε μέσα στα σπλάχνα του λαού, αποτείναξε το ζυγό. Έναν ζυγό ο οποίος δεν κατάφερε 400 χρόνια να υποστείλει ούτε το εθνικό αίσθημα, αλλά ούτε το θρησκευτικό αίσθημα των Ελλήνων. Εκείνοι που έρχονται με άλλα μέσα να κατακτήσουν αυτόν τον τόπο. Σε αυτόν εδώ τον τόπο δεν πιάνει κατακτητής. Οι Έλληνες ενωμένοι, όλοι μαζί, γιατί το μόνο πραγματικό εχθρό που έχουμε είναι τη διχόνοια. Και όταν μας βάζουν μεταξύ μας να σφαζόμαστε, ενωμένοι δεν έχουμε να φοβηθούμε απολύτως τίποτα. Θέλω λοιπόν να σας διαβεβαιώσω ότι το έθνος τιμά τα Καλάβρητα και για την αρχή του αγώνα του 1721 και για τη θυσία. Τη θυσία στο ολοκαύτωμα της πόλης από τους Γερμανούς κατακτητές, οι οποίοι σήμερα έρχονται να πούν ένα μεγάλο δεύτερο στό και έρχονται να κουνήσουν το δάχτυλο σε εκείνους που κατέσφαξαν. Θέλω να δεσμευτώ λοιπόν ενώπιον σας ότι η κυβέρνηση, ο Πρωθυπουργός αλλά και το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας θα κάνει τα πάντα προκειμένου όχι απλώς να υπάρχει ηθική δικαίωση των Καλαβριτινών για τους πατέραδες και τους παππούδες που κατέσφαξαν οι Γερμανοί, αλλά και η αποζημίωση με μια δικαστική απόφαση που θα επιδιώξουμε, ανασύροντας το φάκελο με τα νέα στοιχεία τα οποία προκύπτουν. Σύντομο χρονικού διαστήματος θα έχω την τιμή να σας παραδώσω εκ μέρους του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης τα νέα στοιχεία που προκύπτουν και μπορούν να ξεκινήσουν πάλι το δικαστικό αγώνα, ένα δικαστικό αγώνα που θα δικαιώσει και τα Καλάβρητα αλλά και την Ελλάδα. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα για την παρουσία της Καλαβριτινής και του Καλαβριτινούς και τους επισκέπτες που είναι σήμερα εδώ δίπλα τα παιδιά, που με τις στολές τους και τις παραδόσεις θα μας κάνουν την αναπαράσταση του ξεκινήματος της Ελληνικής Επανάστασης.